Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Εδώ από την Τολμαΐδα βρισκόμαστε στο στούντιο του φίλου μας του Λάκη του Παναγιωτίδη, τον οποίο δεν τον έχετε στο πλάνο, που τον τραβήξω λίγο θα τον δείτε, με τον Αναστάσιο τον Καζατζίδη. Και σήμερα για άλλη δουλειά ήρθαμε βέβαια εδώ, αλλά αποφασίσαμε να σας αφιερώσουμε, και αλλού καταλήγουμε, αποφασίσαμε να σας αφιερώσουμε ένα πολύ αγαπημένο κομμάτι, πολύ όμορφο τικ του φίλου μας του Γιώργου τον Φανίδη. Γιώργος. Αρνόπωμα των Ζήνικων. Πολύ ερωτικό κομμάτι. Μιας και γιορτάζουν οι ερωτευμένοι σήμερα. Για όλους και για όλες. Είναι τις για όλους. ερωτευμένες και τους ερωτευμένους. Είμαστε έτοιμοι? Πάμε. Πάμε, παιδιά. Σ' να έχουμε πολύ όντες δίψας και πίνεις, όντες δίψας και πίνεις. Σ' να έχουμε πολύ όντες δίψας και πίνεις, όντες δίψας και πίνεις. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά.